Κυρία Τσάντη, να σας κάνω μια ερώτηση με μια έτσι περίεργη πληροφορία. Η Σάρον Στόουν, η γνωστή ηθοποιός, είχε υιοθετήσει ένα παιδί 8 χρονών και θεώρησε για κάποιους δικούς της λόγους καλό να εφαρμόσει σε αυτό το παιδί ελλαντική τοξινή. Δεν ξέρω ποιοι ήταν οι λόγοι αυτοί. Πάντως, της αφαιρέθηκε η δυνατότητα της υιοθεσίας εξαιτίας αυτής της πράξης. Να κάνεις ένα παιδάκι 8 χρονών αλλαντική τοξίνη. Τώρα το ερώτημα ποιο είναι. Σε ποια ηλικία μπορεί κανείς να κάνει αλλαντική τοξίνη? Προφανώς 8 χρονών δεν μπορεί να κάνει. Σε ποια ηλικία ενδείκνυται να κάνει? Σε πολύ νέες ηλικίες μπορεί να γίνεται, υπάρχουν ενδείξεις. Για το θέμα των ρητίδων, γιατί να πω αυτό, ότι έχει χρησιμοποιηθεί, ήταν από τις πρώτες του χρήσεις σε παιδιά για τον στραβισμό. Σε περίπτωση που δεν μπορούσαν για κάποιο λόγο να το χειρουργήσουν το παιδί, ήταν μια από τις χρήσεις του, εκτός από το ρεβόκρανο και όλα αυτά. Οφθαλμολογική χρήση. Οφθαλμολογική χρήση υπάρχει σε παιδιά, καταγεγραμμένη από χρόνια. Πολλά χρόνια παλιότερα, πριν πάρει και την ένδειξη για τις ρητίδες του μεσόφριου που έχει. Τώρα, οι Αμερικανοί έχουν κάνει μια εργασία που λένε ότι μπορεί να χρησιμοποιείται η αλλαντοτοξίνη και σε νέους, ας πούμε 20χρονους. Πότε όμως? Και για περιορισμένο χρόνο. 1, 2, 3 εγχύσεις. Δηλαδή 1,5-2 χρόνια. Αν υπάρχει κάποια, ας πούμε μια συγκεκριμένη σύσπαση που κάνει αυτός ο άνθρωπος, η οποία θα τον οδηγήσει να κάνει ρητίδες. Οπότε μπορεί να κάνει για 1-2 χρόνια Botox ή το άλλο φάρμακο Dysport και να σταματήσει να κάνει αυτή την κίνηση. Άρα έχει ιατρική χρήση η αλλαντική δηλαδή, εκπαιδεύεται ο άνθρωπος αυτός να μην κάνει αυτή την κίνηση, η οποία θα τον οδηγήσει σε κάποια βαθιά ρητίδωση του μεσόφριου ή του μετώπου ή οπουδήποτε. Το θέμα είναι ότι ξεκίνησε η όλη διαδικασία από μια ιατρική χρήση του συγκεκριμένου φαρμάκου και κατέληξε να χρησιμοποιείται και για αισθητικούς λόγους. Η χρήση σε ρητίδες είναι τελευταία. Έχει χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ σε ημικρανίες, σε ρεβόκρανο. Έχει συγκεκριμένες ιατρικές ενδείξεις. Σε παράλυση τενόντων, θέλουμε να παραλύσουμε τένοντα αντί για νάρθηκα. Έχει πάρα πολλές χρήσεις, ευρύτατη γκάμα. Υπάρχουν έτσι πιθανότητες, περιπτώσεις που είναι αποτυχημένη η χρήση, η αισθητική? Ναι, υπάρχει. Αυτό είναι βέβαια, πολλές φορές και εμένα μου έχει συμβεί αυτό. Υπάρχει κάποια ιδιαίτερη ανατομία σε μερικούς ανθρώπους ή η ανατομία είναι συγκεκριμένη και όπως πρέπει να είναι, απλώς έχει γίνει λάθος η έγχυση. Και μετά είναι και κάποιο πράγμα που το λέμε πάντα ότι για 4 ώρες δεν πρέπει κανείς να ξαπλώσει για να μην μετακινηθεί το φάρμακο από το σημείο της έγχυσης. Υπάρχουν δηλαδή κάποια πρωτόκολλα στη χρήση. Να περάσουμε και σε άλλες θεραπείες, το ιαλουρονικό. Επίσης, ευρέως, έτσι, είναι ευρύτατη η χρήση του, είναι πολύ δεδομένο. Σε ποια σημεία, καταρχάς, μπορεί να εφαρμοστεί? Γεμίζουμε κάποιες ρητίδες, υποθέτω. Το ιαλουρονικό είναι στην κατηγορία filler. Δηλαδή, γεμίζει τις ρητίδες, είναι άλλης λογικής. Με την ώρα, τη στιγμή της εφαρμογής του, βλέπουμε και το αποτέλεσμα. Εκείνη την ώρα. Βελτιώνεται βέβαια λίγο καιρό και γίνεται καλύτερο, αλλά ήδη εκείνη τη στιγμή το βλέπουμε. Δεν είναι όπως η αλλαντοτοξίνη που αργεί λίγο να δράσει, κάνει κάποιες μέρες. Χρησιμοποιείται παντού. Δηλαδή μπορεί να το χρησιμοποιήσει κανείς στο πρόσωπο, στο σώμα. Έχουμε και άλλα προϊόντα, παράγωγα του ιαλουρονικού σε οποιοδήποτε σημείο, όπου μπορείτε να φανταστείτε. Είναι ένα υλικό το οποίο σμιλεύει το πρόσωπο ή το σώμα. Βέβαια, χρειάζονται κάποιες ποσότητες τώρα αυτό. Πρόσφατα είδαμε χρήση στους γλουτούς, ας πούμε, ή το στήθος. Αυτό είναι όμως τεράστιες ποσότητες που πρέπει να βάλει κανείς για να το πετύχει αυτό. Αυτό δεν είναι επικίνδυνο? Δεν είναι επικίνδυνο. Δεν είναι επικίνδυνο και θα έλεγα δεν είναι καθόλου επικίνδυνο, γιατί είναι μια ουσία που επίσης είναι εγκεκριμένη από τον FDA και χρησιμοποιώ τον FDA γιατί αυτός είναι και αυστηρός, το Αμερικάνικο Οργανισμό Φαρμάκων. Δεν κάνει κοκκιώματα, απορροφάται πλήρως, πολύ σημαντικό ακόμα αυτό. Και σε πολύ μεγάλες ποσότητες. Εκεί πέρα βέβαια, αυτό μας μένει να το δούμε. Πάντως στο παρελθόν έχουν χρησιμοποιηθεί ουσίες αγνώστου προελεύσεως για αυτές τις χρήσεις, με τραγικά αποτελέσματα. Το ιαλουρονικό δεν είναι σε αυτή την κατηγορία. Το λέμε με μια σιγουριά, γιατί έχει πια και αρκετά χρόνια που χρησιμοποιείται γι' αυτό.
Το θέμα είναι ότι το ιαλουρονικό είναι και αρκετά ακριβή ιστορία. Αυτές τις τεράστιες ποσότητες υποθέτω ότι είναι και πάρα πολύ ακριβή ιστορία για να γίνουν όλες αυτές οι διορθώσεις. Ναι, είναι ακριβά φάρμακα. Οτιδήποτε έχει να κάνει με την αισθητική, όλα αυτά τα φάρμακα είναι ακριβά. Το ιαλουρονικό έχει ένα μεγάλο κόστος, δηλαδή πιθανόν το κόστος του για να κάνει κανείς μια αύξηση γλουτών ή μαστών. Ναι, είναι όσο και μια σιλικόνης, η οποία κρατάει για πάντα. Δηλαδή, αν δεν τη βγάλεις, θα είναι εκεί. Τέλος πάντων, απλώς δεν είναι χειρουργείο. Είναι βέβαια, θα μπει στο χειρουργείο για να το κάνεις αυτό, αλλά ο κόσμος νιώθει ότι έχει μεγαλύτερη ασφάλεια επειδή είναι ενέσιμο, μάλλον. Πόσο καιρό διαρκεί το ιαλουρονικό? Από 6 μήνες μέχρι 2 χρόνια. Εξαρτάται από τον οργανισμό, η διάρκεια του, ή από το είδος του ιαλουρονικού? Είναι θέμα ποιότητας. Υπάρχουν πάρα πολλές ποιότητες ιαλουρονικού. Είναι θέμα πυκνότητας, συγκέντρωσης του ιαλουρονικού στο τζέλ, γιατί είναι ένα τζέλ αυτό. Δηλαδή υπάρχει πιο πυκνό, το οποίο κρατά και περισσότερο. Υπάρχει πιο λεπτόρευστο, το οποίο χρησιμοποιείται στη μεσοθεραπεία, για την οποία θα μιλήσουμε μετά. Υπάρχουν λοιπόν και ποιότητες ανάλογα με τη συγκέντρωση και ποιότητες ανάλογα με την κατασκευαστρία εταιρεία. Αυτό είναι. Κίνδυνος, δεν υπάρχει κανένας. Μας είπατε πριν ότι είναι ακίνδυνο. Είναι ακίνδυνο. Δεν θα το χαρακτηρίζα φάρμακο, δεν ξέρω πώς μπορώ να το χαρακτηρίσω. Είναι ένα φίλερ, εμφύτευμα. Εμφυτεύματα τα λέμε αυτά. Δεν έχει παρουσιαστεί καμία, δηλαδή έχουν αναφερθεί ελάχιστες περιπτώσεις κοκκιωμάτων, το οποίο δεν ξέρουμε. Καμιά φορά κάποιος που έβαλε ιαλουρονικό μπορεί να έχει βάλει και παλιότερα κάτι άλλο. Δηλαδή, είμαστε απόλυτα ευχαριστημένοι. Χρησιμοποιείται και στην οφθαλμολογία, χρησιμοποιείται στην ορθοπαιδική για τις αρθρώσεις. Άλλες μορφές, αλλά είναι πάντα ιαλουρονικά αυτά όλα. Να περάσουμε στη μεσοθεραπεία, μια και την αναφέρατε. Ναι. Επίσης, μια θεραπεία πολύ της μόδας, λέγεται ότι έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Τι ακριβώς είναι η μεσοθεραπεία? Γίνεται μόνο στο πρόσωπο και στο σώμα? Η μεσοθεραπεία είναι μάλλον γαλλική εφεύρεση. Αν θέλαμε να την κατατάξουμε κάπου, είναι ενέσιμη. Τυπικά δηλαδή, είναι μία ένεση. Απλώς η βελόνα είναι πια πάρα πολύ μικρή. Είναι πιο μικρή και από αυτήν της ινσουλίνης. Και χρησιμοποιούμε κάποια μείγματα και κάποια κοκτέιλς ανάλογα με την επιδερμίδα και το τι θέλουμε να πετύχουμε. Και έτσι βάζουμε τα συστατικά μίας κρέμας, ή μάλλον από πολλές κρέμες, τα καλύτερα συστατικά, τα βάζουμε μέσα στο δέρμα. Επειδή το δέρμα έχει μια πεπερασμένη ικανότητα να απορροφά, εμείς εκβιάζουμε αυτά τα υλικά να μπουν μέσα στο δέρμα και τα βάζουμε με μια πάρα πολύ μικρή ένεση, πάρα πολύ μικρή όμως, το τονίζω. Οπότε τυπικά είναι ενέσιμο. Στην πράξη η εφαρμογή της όμως είναι τελείως ανώδυνη, δεν είναι μια της ένεσης. Γίνονται πολλά μικρά τσιμπηματάκια στο πρόσωπο, στο λαιμό και βάζουμε μέσα ιαλουρονικό πάλι, αν θέλουμε, βιταμίνες, αμινοξέα, ό,τι έχει ανάγκη η επιδερμίδα. Ναι, ανάλογα με το πρόβλημα. Υπάρχει και μεσοθεραπεία που γίνεται για την κυταρίτιδα στο σώμα με άλλες ουσίες, οι οποίες κάνουν λιποδιάλυση. Το αποτέλεσμα είναι θεαματικό? Δεν έχει να κάνει τώρα με αυτό που είπαμε πριν. Άμεσο, ορατό αποτέλεσμα και διόρθωση. Βελτιώνει την υγεία του δέρματος πάρα πολύ και την εικόνα. Τη θαμπάδα, κάνει μια σύσφυξη, η οποία δεν είναι αμεληταία, είναι σοβαρή, ειδικά στο λαιμό. Και ας πούμε ότι, να το πω έτσι, είναι μια συντήρηση. Δηλαδή μπορεί κανείς να μην κάνει αλαντοτοξίνη, μπορεί να μην κάνει ιαλουρονικό, αλλά ένα peeling και μια μεσοθεραπεία δικαιούται να την κάνει. Είναι μια συντήρηση του δέρματος. Είναι σαν να το λιπαίνεις. Το φροντίζεις από μέσα. Χωρίς να αλλάζει την εικόνα καθόλου του, διορθώνοντας κάτι. Τίποτα. Ένα μικρό ερεθισμό έχεις φεύγοντας από το γιατρό, ο οποίος την άλλη μέρα το πρωί έχει φύγει. Πάμε στο peeling, μια και το αναφέρατε. Το peeling. Και αυτό υποθέτω ότι είναι φροντίδα ουσιαστικά της επιδερμίδας μας, χωρίς να αλλάζουμε κάτι από την εμφάνισή μας. Απολύτως τίποτα. Το χημικό peeling είναι, υπάρχουν διάφορες ουσίες. Εγώ προσωπικά προτιμώ το τριχλοροξικό, το οποίο αφαιρεί τα νεκρά κύτταρα. Δίνει μια λάμψη, βελτιώνει κάπως τις λεπτές ρητίδες, αλλά και αυτό θα το τοποθετούσα
σε αυτά που πρέπει να κάνει κανείς για να συντηρεί το δέρμα του. Το δέρμα στο πρόσωπο. Peeling μπορείς να κάνεις και σε άλλα σημεία. Μπορείς να κάνεις στα χέρια για τις πανάδες, μπορείς να κάνεις τέτοιες εφαρμογές, αλλά βασικά θα το έβαζα σε μεθόδους συντήρησης του δέρματος. Πάμε τώρα στα πιο δυναμικά και να ολοκληρώσουμε με αυτό, γιατί βέβαια μιλώντας με ένα πλαστικό χειρουργό μπορείς να μιλάς ώρες για θέματα εμφάνισης και για θεραπείες. Τα λέιζερ. Και αυτά νομίζω ότι δεν πρέπει να είναι ένα είδος, κυρία Τσάτη. Έχουμε πάρα πολλά λέιζερ. Τα λέιζερ από μόνα τους πια σήμερα είναι μια ολόκληρη επιστήμη, έτσι. Είναι πάρα πολλά. Κάνουν πάρα πολλά πράγματα, αλλά βασικά αυτό που θα κρατήσω και από ότι είμαστε στη φαρέτρα μας σαν καινούριο, δεν θα μιλήσουμε τώρα για την αποτρίχωση, για τα λέιζερ, για τα αγκαία και όλα αυτά, τα οποία είναι γνωστά. Καινούρια είναι τα λέιζερ χαμηλής ισχύως που χρησιμοποιούμε για τη σύσφυξη, τα οποία δεν έχουν καμία επίδραση στο δέρμα, αλλά δρούν διαγείροντας το κολαγόνο από κάτω. Και τα fractals, τα οποία κάνουν αυτό που κάναμε πάντα με το σαν resurface, δηλαδή να φύγει το δέρμα το επιφανειακό, αλλά με την τεχνολογία fractal είναι πολύ πιο γρήγορος ο χρόνος της επούλωσης. Πάρα πολύ καλό για σημάδια ακμής, τα οποία αντιμετωπίζονται πάρα πολύ δύσκολα. Αυτά είναι δύο καινούργια πράγματα, τα οποία έχουν τα τελευταία χρόνια εφαρμοστεί και νομίζω ότι σας δίνουν καλά αποτελέσματα. Μας δίνουν καλά αποτελέσματα. Κατά άλλα, πάντα θα βγαίνει ένα καινούριο λέιζερ. Πρέπει να το ξέρουμε αυτό. Κάθε 2-3 χρόνια θα βγαίνει ένα καινούριο λέιζερ, είναι σίγουρο. Πιο εξελιγμένο, υποθέτω. Ναι, η τεχνολογία πάντα τρέχει πάρα πολύ γρήγορα. Που θα σας βοηθά εσάς στο να δίνετε σε εμάς καλύτερα αποτελέσματα, κυρία Τσάτη. Ακριβώς. Άμεσα σε μια άλλη εκπομπή, ελπίζω να τα πούμε, γιατί θέλω να κουβεντιάσουμε λίγο για αισθητικές πλέον επεμβάσεις και όχι για μη επεμβατικές μεθόδους, γιατί γι' αυτό δεν προλάβαμε σήμερα να πούμε τίποτα. Θέλω να σας ευχαριστήσω επίσης για τη συμμετοχή σας στη σημερινή μας εκπομπή. Κυρίες και κύριοι, σίγουρα δεν είναι η μόνη λύση στα προβλήματά μας να βελτιώσουμε την εμφάνισή μας, όμως και αυτό βοηθά πολύ. Και να βελτιώσουμε τη σχέση μας με τον καθρέφτη, με τον εαυτό μας και να δούμε πιο αισιόδοξα τη ζωή. Σας ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Να ευχαριστήσω επίσης και την πλαστικό χειρουργό, κυρία Εύη Τσάτη, για τη συμμετοχή της στη σημερινή μας εκπομπή.